σύστημα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να δούμε την τεχνική της Train ελαστογραφίας είναι το Affinity 70. Χρειαζόμαστε μία linear κεφαλή, την L125, για εφαρμογές επιφανειακές. Η τεχνική της Train ελαστογραφίας μας δίνει σημαντικές πληροφορίες για την ελαστικότητα ενός ευρήματος και μπορούμε να χαρακτηρίσουμε ένα εύρημα σκληρό ή μαλακό. Για να πραγματοποιήσουμε την τεχνική της Train ελαστογραφίας σωστά, θα πρέπει να ακολουθήσουμε κάποιες σαφείς οδηγίες. Πρώτο και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι θα πρέπει η κεφαλή μας να έχει πάρα πολύ gel σε σχέση με το απλό scanning. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι ο ηχοβολέας να έρχεται κάθετα στο σώμα του ασθενούς και όχι υποκλίσεις. Άλλος ένας πολύ σημαντικός παράγοντας είναι ότι το χέρι του χειριστή θα πρέπει να είναι πάρα πολύ σταθερό, έτσι ώστε η κεφαλή να είναι σε πλήρη ακινησία. Η πίεση που πρέπει να ασκεί ο χειριστής στην ηχοβόλο κεφαλή είναι η ίδια ακριβώς με ένα οποιοδήποτε screening. Δεν χρειαζόμαστε περαιτέρω πίεση ή λιγότερη. Για να πραγματοποιήσουμε τη Strain ελαστόγραφη, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε την ηχοβόλο κεφαλή L125 και το πρόγραμμα του μαστού. Για να ενεργοποιήσουμε την ελαστογραφία, βλέπουμε στο touch screen το σύμβολο έλαστο. Μόλις ενεργοποιήσουμε την ελαστογραφία, θα δούμε στα αριστερά μας την δυσδιάστατη απεικόνηση και στη δεξιά εικόνα τον ελαστογραφικό χάρτη. Μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος του χάρτη πατώντας το δεξί κλικ και μετακινώντας το με το trackball. Κάτι ακόμα που πρέπει να προσέξει ο χειριστής είναι η μπάρα πίεσης. Η μπάρα πίεσης πρέπει να βρίσκεται στο πράσινο πεδίο και να είναι σταθερή. Βλέπουμε λοιπόν τον ελαστογραφικό χάρτη, ο οποίος χαρακτηρίζει τις σκληρές περιοχές με έντονο κόκκινο χρώμα, της μεσαίας ελαστικότητας με πράσινο χρώμα και τις μαλακές περιοχές με μπλε χρώμα. Εφόσον έχουμε ακολουθήσει όλες τις οδηγίες σωστά, θα πάρουμε δεδομένα σαν αυτά που βλέπουμε στην οθόνη μας. Θα πρέπει να παγώσουμε την εικόνα, πατώντας το Freeze. Πηγαίνοντας στο μενού της ελαστογραφίας, πατώντας το Elasto Frozen, θα δούμε ότι μπορούμε να συγκρίνουμε το εύρημά μας στη δυσδιάστατη απεικόνηση και στην ελαστογραφική, πατώντας το Size Compare. Πάμε λοιπόν στην δυσδιάστατη απεικόνηση που βλέπουμε το εύρημά μας, πατάμε αριστερό κλικ, περιγράφουμε το μόρφωμα και πατάμε Copy. Αυτομάτως το σύστημα θα μεταφέρει τη μέτρηση στη δεξιά ελαστογραφική απεικόνηση, στην οποία θα ελέγξουμε αν τα όρια του ευρήματος υπερβαίνουν ελαστογραφικά τη δυσδιάστατη απεικόνησή του. Άλλο ένα λογισμικό ποσοτικοποίηση που χρησιμοποιούμε στη Strain ελαστογραφία είναι το Elasto Quantification ή αλλιώς EQ. Με το συγκεκριμένο λογισμικό ποσοτικοποίησης θα βγάλουμε το αποτέλεσμα του Strain Ratio για τη συγκεκριμένη περιοχή. Για να πάρουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, θα πρέπει να επιλέξουμε τα frames στα οποία θα κάνουμε την ποσοτικοποίηση του Strain Ratio. Επιλέγουμε λοιπόν το πρώτο frame το οποίο θέλουμε να ξεκινήσει η σειρά των frames που θα ποσοτικοποιήσουμε και βάζουμε την αριστερή αγγείλη με το αριστερό κλικ. Πηγαίνουμε στο τελευταίο frame και βάζουμε την δεξιά αγγείλη πατώντας πάλι αριστερό κλικ. Εν συνεχεία, θα πάμε στην επιλογή Ellipse που βλέπουμε αριστερά ψηλά στην οθόνη μας. Θα πατήσουμε αριστερό κλικ και θα πάμε να τοποθετήσουμε το ROI, Region of Interest, σαν reference point στο πράσινο χρώμα και στην περιοχή του φυσιολογικού ιστού. Το πρώτο ROI θα πρέπει να το τοποθετήσουμε στην περιοχή του φυσιολογικού ιστού και σε πράσινο χρώμα. Πατώντας αλλεπάλληλα αριστερά κλικ, μπορούμε να δημιουργήσουμε το επιθυμητό σχήμα του Region of Interest ανάλογα με το σχήμα του ευρήματός μας. Μόλις ολοκληρώσουμε τον σχηματισμό του ROI, πατάμε μία φορά δεξί κλικ και εμφανίζεται ένα ακριβώς ίδιο Region of Interest, το οποίο θα πρέπει να το τοποθετήσουμε στο εύρημά μας. Για να το ενεργοποιήσουμε, θα ξαναπατήσουμε αριστερό κλικ. Το σύστημα μας δίνει αυτόματα δύο τιμές. Η πρώτη τιμή που βλέπουμε δεξιά ψηλά στην οθόνη μας είναι το Average Mean 1 προς Mean 2. Η δεύτερη τιμή είναι το Maximum Mean 1 προς Mean 2. Ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι η διαφορά σκληρότητας της περιοχής του φυσιολογικού ιστού σε σχέση με το εύρημά μας. Η τιμή που θα λάβουμε υπόψη μας είναι η μέση τιμή. Στην προκειμένη περίπτωση είναι 2,55. Ο λόγος που μας ενδιαφέρει η μέση τιμή είναι γιατί έχουμε επιλέξει πάρα πολλά frames για να ποσοτικοποιήσουμε. Η μέση τιμή μας βοηθάει να κατατάξουμε ένα εύρημα σε πιθανότητα κακοήθειας ή πιθανότητα καλοήθειας. Το cut-off είναι το 4,2. Ο λόγος που έχουμε πάρει την average τιμή είναι γιατί έχουμε πάρει ένα σύνολο frames για να ποσοτικοποιήσουμε και όχι μία στατική εικόνα. Η maximum τιμή είναι η μέγιστη τιμή διαφοράς strain ratio σε ένα από όλα αυτά τα καρέ. Είναι σημαντικό η διαφορά της average και της maximum τιμής να είναι μικρότερη της μονάδας.